Θα δούμε ένα κομμάτι από το Δ2 των πανελλαδικών του 2025. Από τα δεδομένα προέκυπτε ότι το f τόνος του 1 κάνει 2 και το f του 1 κάνει 0. Το ζητούμενο όριο είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Λοιπόν, σε πρώτη φάση σκεφτόμαστε ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτά εδώ τα δύο δεδομένα μας ώστε να βρούμε αυτό εδώ το όριο. Γνωρίζουμε ότι το f τόνος του 1 κάνει 2. Οπότε πάμε να αναλύσουμε λίγο αυτό εδώ το δεδομένο. Αυτό σημαίνει ότι το lim καθώς το χ τίνει στο 1 της f του χ μείον f του 1 προς χ μείον 1, αυτό εδώ το όριο κάνει 2. Γνωρίζοντας όμως επίσης ότι το f του 1 κάνει 0 από εδώ, αυτό εδώ μπορεί να φύγει και να προκύψει αυτό εδώ. Γνωρίζουμε λοιπόν ότι το όριο του f του χ προς χ πλην 1 καθώς το χ τίνει στο 1 μας κάνει 2. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το δεδομένο για να βρούμε το ζητούμενο όριο. Θα διαιρέσω εδώ το κλάσμα μου και αριθμητή και παρονομαστή με το χ πλην 1, οπότε θα προκύψει αυτό εδώ. Προκύπτει λοιπόν το όριο που βλέπετε εδώ πέρα. Γνωρίζουμε από αυτό εδώ το δεδομένο ότι το όριο αυτής εδώ της παράστασης κάνει 2. Οπότε το μόνο που μένει να προσδιορίσουμε είναι το όριο αυτής εδώ της παράστασης. Πάμε να το υπολογίσουμε ξεχωριστά. Το όριο αυτό φυσικά είναι της μορφής 0 δια 0, οπότε μπορούμε να εφαρμόσουμε κανόνα Ντελοπιτάλ. Εφαρμόζοντας κανόνα Ντελοπιτάλ προκύπτει αυτό που βλέπουμε εδώ. Το όριο αυτό προφανώς κάνει 1, είναι πολύ εύκολο να το δούμε. Επομένως, στο ζητούμενο όριο, ο αριθμητής πηγαίνει στο 2, ο παρονομαστής πηγαίνει στο 1 λόγω αυτής εδώ της σχέσης, οπότε το ζητούμενο όριο τελικά κάνει 2 δια 1, το οποίο μας κάνει 2. Θέλεις να αποδώσεις στις πανελλαδικές το μέγιστο των δυνατοτήτων σου? Κάνε εγγραφή στο newsletter μας και πάρε κάθε εβδομάδα ένα δωράκι στο email σου. Μπορεί να είναι μια SOS επαναληπτική άσκηση, ένα pro tip, ένα έξτρα εκπαιδευτικό βίντεο ή κάποια άλλη έκπληξη που ετοιμάζουμε για εσάς. Κάνε την εγγραφή σου από το link στο bio και πάρε απευθείας το πρώτο σου δώρο, που είναι ένα quiz σωστού λάθους πανελλαδικών, το οποίο διορθώνεται αυτόματα και σου δίνει feedback αν έχεις κάνει λάθος. Τα Σούλου είναι κατηγοριοποιημένα ανακεφάλαιο, έτσι ώστε να εξασκηθείς στοχευμένα στο θέμα Α των μαθηματικών. Μπες τώρα και τέσταρε τις γνώσεις σου.